στην UEFA. Παλιά αριστερότερα τώρα για τον Κασάπη. Κασάπης πάντα με την μπάλα. Κασάπης δεξιότερα ακόμα προσπαθεί για να δώσει στον Τσάρτα και πάλι για τον Κασάπη. Κασάπης από πλάγια θέση προσπαθεί να δώσει μέσα και είναι το παρολίγο το γκολ. Χάνει την μπάλα, βλέπουμε εδώ. Επιμένει ο Νικολαίδης, μεγάλη ευκαιρία και γκολ. 1-0. Και είναι το γκολ. Αλλά πάλι λαλάφει λοιπόν και η εθνική μας ομάδα. Θα ανοίξει το σκορ εδώ στο Ολυμπιακό στάδιο με τον Νικολαίδη. Νικολαίδης, ενώ ξαναβλέπουμε την φάση προηγούμενη από τον Κασάπη. Μπροστά εδώ για τον Δέμη Νικολαίδη. Συνέχεια κάνει την μπάλα ο Λαουκάνεν. Ξαναγυρίζει όμως αυτή στον Νικολαίδη. Θα κοντράρει η μπάλα και θα καταλήξει στα δίχτυα της Φιλανδίας. Έχουμε λοιπόν στο 6ο λεπτό Φιλανδία-Ελλάδα 1-0-1 και εδώ επανάληψη πως έχασε ο Λαουκάνεν την μπάλα από τα χέρια. Προσπαθεί να αποκρούσει ο αμυντικός, ήταν ο Τουόμελα για την Φιλανδία. Εκεί όμως ο Νικολαίδης ξαναγυρίζει, κερδίζει την μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα κάνοντας το... Είναι μεγάλη μάχη μέσα στην περιοχή και έχει γίνει και πέναλτι σε βάρος της ελληνικής ομάδας, κάτι που δεν χρειαζόταν βέβαια. Είναι πέναλτι εδώ σε βάρος της ελληνικής ομάδας. Ξεκίνησαν όλα από ένα κόρνερ μέσα στην περιοχή. Γύρισμα της μπάλας. Έρχεται ο Λιτμάνεν. Απομακρύνει ο Κασάπης ακριβώς μαζί με τον Νταμπίζα. Βλέπουμε και πάλι την φάση. Νταμπίζας εδώ. Μιχόπουλος. Ανατροπή από τον Σαλουκίδη, σημειώνει ο διαιτητής ή όχι. Και είναι πέναλτι δυστυχώς με τον Λιτμάνεν εδώ στο 47ο λεπτό. Μια άτυχη στιγμή αναμφισβήτητα. Μιχόπουλος, Λιτμάνεν. Φιλανδία-Ελλάδα 0-1. Λιτμάνεν και ένα προφλήσιμο μπροστά από την περιοχή. Στην περιοχή του Μιχόπουλου όλων των παιχτών μας. Βεβαίως είχε σαν αποτέλεσμα να γίνει το πέναλτι. Ο Κρούκ έδωσε καθυστερήσεις και τώρα με τον Λιτμάνεν ένα τραποχτύπημα πέναλτι. Η Φιλανδία ισοφαρίζει 1-1. 47ο λεπτό και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, κυρίες και κύριοι. Μια άτυχη αναμφισβήτητα στιγμή για τα εθνικά μας χρώματα. Ένα χέρι, μια φάουλ του Αποστολάκη και Λιτμάνεν. Λιτμάνεν για τον Σούμιαλα. Σούμιαλα εδώ πάντα. Και πίσω ακόμα για τον Έλιν. Έλιν εδώ τώρα, Έλιν επικίνδυνα, ο Έλιν πίσω από την απέναντι πλευρά. Προσοχή και γκολ. Λέγαμε ότι χρειάζεται προσοχή και είναι ο Λίτμπεργκ ή ο Χέλμ τελικά εκείνος που θα σημειώσει το δεύτερο γκολ. Χέλμ λοιπόν και 2-1 για την Φιλανδία. Ξαναβλέπουμε λοιπόν και πάλι τη φάση. Χέλμ, ο αρχηγός της Φιλανδίας, θα κάνει το 2-1 για την ομάδα του. Χέλμ λοιπόν η κεφαλιά και ο Μιχόπουλος δεν μπόρεσε βεβαίως εξ απροφής να κάνει τίποτα. Και να που οι Φιλανδοί προηγούνται με 2-1 στο 54ο λεπτό. Άι Χέλμ λοιπόν, ο παίκτης